της μεγάλης τέχνιας πάνε 40 χρόνια. Οι άνθρωποι πέθαιναν και γεννιούνταν φίδια. Φίδια που έπιναν τον κορμό αυτής της φοράς και δηλητηρίαζαν τους κατοίκους της. Οι άνθρωποι περνούσαν δύσκολες μέρες. Όπου κοιτάζω να κοιτάζει, έλεγε το τραγούδι. Όλη η Ελλάδα ατέλειωτη παράγα του χειμώνα. Και εσύ γελάς ακόμα. Ο λαός στα πεζοδρόμια πουλούσε γελασία. Κοπάδια έτρεχαν και διαδηλώσεις για αιτήσεις για την Γερμανία, την Αυστραλία, τον Καναδά, πρόσφυγες, μετανάστες, ξενιτιά και φτώχεια. Διαδηλώσεις για την δημοκρατία, για την Κύπρο, για την παιδεία. Ύστερα ήρθαν οι συνταγματάρχες. Κατέβηκαν στην Αθήνα με το τάγκ. Κατέλαβαν τη Βουλή. Κλείσανε στη φυλακή χιλιάδες ανθρώπους. Κι άλλους τόσους τους εξορίσανε στα ξερονίσια. Καταργήσανε τα συνδικάτα. Κλείσανε τις εφημερίδες που δεν τους άρεσαν. Τα ραδιόφωνα έπαιζαν μόνο εμβατήρια. Όποιος τολμούσε να μιλήσει, τον έτρωγε το μαύρο σκοτάδι. Ώσπου κάποιο Νοέμβρη, τα νέα παιδιά, οι φοιτητές που μένουν πάντα μπροστά, αποφάσισαν να αντισταθούν και να βάλουν τέλος στην τυραννία. Μαζεύτηκαν στο Πολυτεχνείο, φώναξαν, διαδήλωσαν, πήραν μαζί τους το λαό, ένιωσαν για λίγο την αίσθηση της ελευθερίας και άρχισαν να παλεύουν με τα φίδια. Τα σκότωσαν και σκοτώθηκαν. Πέτυχαν όμως να ξυπνήσουν στο λαό αισθήματα που είχε ξεχάσει. Βάζουν χαλά τη φωτιά, λέξεις που είχαν χάσει τη σημασία τους. Ελευθερία, δημοκρατία, ισότητα και αδελφοσύνη. Εκείνη την εποχή λοιπόν υπήρχε ένα καφενεδάκι, κάπου στο κέντρο της Αθήνας, κοντά στο Πολυτεχνείο Πατησίων για παραδοσιακή γωνιά. Κύριε Βασίλη, τώρα είπαμε. Πιάσε ένα ουζάκι με μέσα περιποιημένο. Ξέρεις πόσα δεσέλια μου χρωστάς. Πότε σκέφτεσαι να με πληρώσεις, Τι να κάνω, Βασίλη, με το μισθό που μου δίνει ο πολυκλανεμένος μας βασιλιάς και αυτοί που μας κυβερνάνε, τι να κάνω. Πάλι κυβέρνηση σου φταίει εσένα. Δεν κοιτάς, λέω εγώ, τα χάλια σου που τρέχεις όλη μέρα στις διαδηλώσεις, αντί να πας να κάνεις κανένα μερογάμο το παραπάνω. Τώρα που θα γίνουν εκλογές και θα μιλήσει ο λαός. Σταματήστε, σας έχω πει χιλιάδες φορές, δεν θέλω πολιτικές συζητήσεις. Θα βρούμε τον πελά μας. Και τι είσαι κονασιά σήμερα. Μόνο τι μας λέει τη ψήφο βάση και τη δικιά σου. Δημοκρατία δεν έχουμε. Ο καθένας μπορεί να λέει τη γνώμη του ελεύθερα. Καλά σου λέει ρε Βασίλη, δημοκρατία έχουμε. Άλλαξαν τα πράγματα. Και πού να δεις τώρα που θα ξανακερδίσουμε τις εκλογές. Μα δεν τρώγω. Ο λαός ψήφισε καυκά